Η ανθρώπινη νοημοσύνη μπορεί να λειτουργήσει ως ένα κλασικό διαδικό σύστημα συμβίωσης. Αυτή η ιδέα από τον κόσμο της νευροφυσιολογίας ανοίγει το δρόμο για να δημιουργήσουμε μια πολύ ασυνήθιστη τεχνητή νοημοσύνη. Τα υπάρχοντα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Όλα λειτουργούν ως ενιαία ελεγχόμενα ηλεκτρονικά συγκροτήματα που χρησιμοποιούν αλγόριθμους ποικίλης πολυπλοκότητας. Τι θα γινόταν όμως αν επαναλαμβάναμε τον ελιγμό της φύσης και ακολουθούσαμε το μονοπάτι της ενοποίησης για να δημιουργήσουμε μια τεχνολογική συμβίωση του ανθρώπινου εγκεφάλου και του υπολογιστικού συστήματος? Ένας νέος τύπος τεχνητής νοημοσύνης είναι ένα βιοηλεκτρικό υβρίδιο στο οποίο ένας ζωντανός ανθρώπινος εγκέφαλος και μία μηχανή θα συνεργάζονται σε ένα διπλό συμπληρωματικό σύστημα. Και τα δύο εξαρτήματα θα συμπληρώνουν και θα ενισχύουν το ένα το άλλο, δημιουργώντας κάτι εντελώς νέο που ούτε η φύση ούτε οι σχεδιαστές ηλεκτρονικών συστημάτων έχουν συναντήσει στο παρελθόν. Πρόκειται για ένα νέο τύπο τεχνητής νοημοσύνης που σχετίζεται γύρω από μια διεπαφή νευροϋπολογιστή που συνδέει απευθείας τους νευρώνες του ανθρώπινου εγκεφάλου με έναν υπολογιστή. Μέχρι τώρα έχουν γίνει ελάχιστες προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση και ήταν όλες αποτυχημένες. Η αδυναμία αυτών των έργων είναι ότι ακολουθούν την παραδοσιακή χειρουργική οδό και ως εκ τούτου αποτυγχάνουν να ξεπεράσουν δύο θεμελιώδη εμπόδια. Το πρώτο εμπόδιο είναι η ανακρίβεια της ατομικότητας του εγκεφάλου του καθενός μας και η λειτουργία του που δεν μπορεί να ανιχνευτεί. Το δεύτερο και κύριο εμπόδιο είναι το σημείο διασταύρωσης σήματος. Στο νέο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, τα μέρη μετάδοσης και λήψης της διεπαφής νευροϋπολογιστή θα είναι εντελώς διαχωρισμένα και θα είναι δύο εντελώς διαφορετικοί μηχανισμοί επικοινωνίας. Χάρη στο νέο τύπο διεπαφής νευροϋπολογιστή, ο εγκέφαλος και ο υπολογιστής θα μπορούν να ανταλλάσσουν δεδομένα απευθείας χωρίς να χρησιμοποιούν ενδιάμεσα πρωτόκολλα επικοινωνίας όπως ηχητικές εντολές ή σύμβολα γραμμάτων. Ως αποτέλεσμα, η αλληλεπίδραση με μία μηχανή θα μοιάζει περισσότερο με μία διαίσθηση παρά με μια ηλεκτρονική συσκευή. Το ατομικό σύστημα τεχνητής νοημοσύνης θα γνωρίζει εσάς, την προσωπικότητά σας, τα αιτήματα και τις προτιμήσεις σας με μεγαλύτερη ακρίβεια. Θα είναι μέρος σας και ταυτόχρονα η δημιουργία και η επέκτασή σας. Με λίγα λόγια, η ψηφιακή σας σκιά. Μετά από 5 με 10 χρόνια συνύπαρξης, η συμπληρωματικότητα των στοιχείων της τεχνητής νοημοσύνης θα φτάσει σε τέτοιο επίπεδο που πολλά σύνθετα συμπεριφορικά και επικοινωνιακά συμπλέγματα θα μπορούν να πραγματοποιηθούν από το σύστημα αντανακλαστικά. Ως αποτέλεσμα, ένα άτομο θα είναι σε θέση να εκτελέσει έναν τεράστιο αριθμό ενεργειών ρουτίνας χωρίς να καταπονείται καθόλου, κάτι που θα βελτιώσει στο σύνολό της τη ζωή του.